Η Deauville Home σας παρουσιάζει μια καταπληκτική συλλογή λευκών ειδών για το σπίτι σας σε άριστες εκπτωτικές τιμές. Τα προϊόντα που καθιερώθηκαν από την ποιότητά τους και κέρδισαν την προτίμηση του κόσμου είναι εδώ για σένα. Θα τα βρείτε στα δύο εκπτωτικά καταστήματα Deauville Home, Δεκελίας 14 στη Νέα Χαλκιδόνα και στο Μαρούσι Σπύρου Λέκα 11-13, αλλά και στα δύο καταστήματα του Αμαρουσίου, Θησέως 13 και Θησέως 27. Πάμε να δούμε τις καταπληκτικές προσφορές του. Εμφανιστείτε με στυλ και άνεση φορώντας βαμβακερά μπουρνούζια της Deauville Home. Εξαιρετικής ποιότητας σε 6 μοναδικά χρώματα, το μπουρνούζι της Deauville Home σας προσφέρει χαλάρωση στο σπίτι οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας. Η αξία του 28 ευρώ. Για σένα όμως το προσφέρει το Deauville Home μόνο με 11,90 ευρώ. 11 ευρώ και 90 λεπτά για ένα υπέροχο μπουρνούζι της Deauville Home. Κεντήματα σετ 7 τεμαχίων με ύφασμα οργάντζα και κέντημα μηχανής σε πολύ ωραία σχέδια. Περιλαμβάνει ένα μεγάλο τραπεζομάντιλο 1,30x1,30, δύο μεγάλα πετσετάκια 60x60, ένα τετράγωνο γκοφρέ 80x80, ένα σεμέν 45x1,10 και δύο μικρότερα πετσετάκια 40x40. Όλα αυτά μόνο 19 ευρώ και 80 λεπτά από 55 ευρώ. Μόνο 19 και 80. Σχέδια πρωτοποριακά που δίνουν όμορφα όλο το σπίτι. Ιδανικό για δώρο, αλλά και για εσάς. Νηφικά κουβερλί και όχι μόνο. Η Deauville Home εξοπλίζει την κρεβατοκάμαρά σας με προϊόντα ασύγκριτης ποιότητας. Δίνουν την κρεβατοκάμαρά σας στις γιορτές και στις ευχάριστες στιγμές σας. Μόνο με 65 από 140 ευρώ. Υπάρχουν δύο σχέδια από 3 χρώματα, 65 ευρώ μόνο και ομορφαίνετε την κρεβατοκάμαρά σας. Κομψά και εντυτά σεντόνια από την Deauville Home που εχμαλωτίζουν την ομορφιά της φύσης και απαλοί χρωματισμοί που αναδεικνύουν και αναβαθμίζουν το χώρο σας. Αξίας 110 ευρώ, για σένα μόνο 45 ευρώ. Σε 4 τεμαχίων, πανωσέντονο υπέρδιπλο με κέντημα, κατωσέντονο και 2 μαξιλαροθήκες με 5 εκατοστά φάσα γύρω-γύρω, μόνο με 45 ευρώ. Θα τα βρείτε στα δύο εκπτωτικά καταστήματα Deauville Home, Δεκελίας 14 στη Νέα Χαλκιδόνα, στο Μαρούσι Σπύρου Λέκα 11-13, αλλά και στα δύο καταστήματα του Αμαρουσίου, Θησέως 13 και Θησέως 27. Μαξιλάρια Aloe Vera Ιταλίας. Μαλακά και γεμάτα που δεν χάνουν το σχήμα τους. Για έναν ύπνο ελαφρύ από την Deauville Home. Η αξία του 28 ευρώ. Για αυτές τις μέρες όμως μόνο 9,90. Μπορείτε να το συνδυάσετε με το προστατευτικό ζευγάρι μαξιλαροθήκη που είναι απαραίτητο για κάθε μαξιλάρι, ειδικά αν υδρώνουμε, και πλένετε πολύ εύκολα. Μόνο με 4,90 ευρώ. Με τα μαξιλάρια Aloe Vera σας προσφέρουμε και μαξιλαροθήκες 50x70 μόνο με 4,90 το ζευγάρι. Κουβέρτες 100% βαμβακερές με έκπτωση 50%. Ημίδιπλες από 30 ευρώ μόνο 15 και υπέρδιπλες από 40 ευρώ μόνο 20. Σε 8 υπέροχους χρωματισμούς που ταιριάζουν σε κάθε σπίτι, για σας ή για δώρο.
Μπορούν επίσης να χρησιμοποιηθούν ως καλοκαιρινά ριχτάρια.